Πρόεδρος του Συμβουλίου Αρχηγών. Λοιπόν, και έχουμε εδώ μαζί μας ο εκπρόσωπος τύπου της Συμμαχίας Πολιτών, Αλέξανδρος Μιχαηλίδης. Καλημέρα σας, κύριε Μιχαηλίδη. Καλή σας μέρα. Συζητάμε κάτω από αρκετή φόρτιση τις τελευταίες ώρες τις τουρκικές προκλήσεις στη θαλάσσια περιοχή της Κύπρου, εκεί γύρω. Κατά την άποψή σας, ποια πρέπει να είναι η αντίδρασή μας? Η Συμμαχία Πολιτών τι σκέφτεστε? Πρόκειται σίγουρα για μια πολύ σοβαρή κορύφωση της προκλητικότητας της Άγκυρας. Κάποιος θα μπορούσε να πει, δηλαδή, αν μιλούσαμε για χερσαίο έδαφος, ότι είναι μια προγραμματισμένη εισβολή. Δηλαδή, πρόκειται για μια ξεκάθαρη αμφισβήτηση κάποιου κυριαρχικού χώρου της Κυπριακής Δημοκρατίας από την Τουρκία, με τον πιο, αν θέλετε, προκλητικό τρόπο. Αυτό που έχει σημασία, κύριε Ευκαιρίδη, νομίζω ότι η πλευρά μας για άλλη μια φορά είναι προετοίμαστη. Δηλαδή, λειτουργούμε πυροσβεστικά στις προκλήσεις της Άγκυρας, χωρίς να υπάρχει εκ των προτέρων ένα προκαθορισμένο πλαίσιο στρατηγικής. Αυτό για μένα είναι κάτι το απαράδεκτο. Δεν μπορεί 40 χρόνια μετά την τουρκική εισβολή, ή αν θέλετε, κάποιος μπορεί να πάει και πιο πίσω, να μην έχουμε ένα συγκεκριμένο πλαίσιο στρατηγικής και διαμορφωμένες δομές οι οποίες θα καλούνται να υλοποιήσουν αυτό το πλαίσιο στρατηγικής. Και εννοώ κυρίως για το Εθνικό Συμβούλιο και τον τρόπο που λειτουργεί. Η κριτική απέναντι στο Εθνικό Συμβούλιο και στον τρόπο που λειτουργεί, θα έλεγα ότι πλέον είναι διαχρονική. Έχουν κατατεθεί προτάσεις και από τη Συμμαχία Πολιτών, συγκεκριμένες προτάσεις για το πώς πρέπει να εξυγχρονιστεί ακριβώς ο θεσμός πρώτα του Εθνικού Συμβουλίου και ο τρόπος της λειτουργίας του, έτσι ώστε να... Αυτό είναι πιο στρατηγικό ζήτημα για το μέλλον. Κοιτάξτε, αυτό που απουσιάζει όμως, κύριε Ευκαιρίδη, θα πούμε και το άμεσο, αυτό που απουσιάζει, κύριε Ευκαιρίδη, είναι η στρατηγική. Σήμερα το κάθε σοβαρό κράτος, όχι το κάθε σοβαρό κράτος, η κάθε σοβαρή μικροεπιχείρηση, αν θέλετε, δεν μπορεί να μην έχει στρατηγική για το πώς θα κινηθεί μπροστά στις εξελίξεις οι οποίες μπορούν να επηρεάσουν τους στρατηγικούς στόχους τους οποίους θα πρέπει να βάλει και τους καθορίσει. Θεωρείτε δηλαδή ότι ήταν βιαστική αντίδραση της Λευκωσίας ή δηλώσεις περί κινδύνου ακόμα και να ακυρωθεί η συνάντηση με τον Έρογλου? Βιαστήκαμε λίγο πάνω σε αυτό? Κύριε Κωνσταντίνο, βιαστικό υπό την έννοια ότι είναι κάτι το οποίο δεν βρίσκεται μέσα σε ένα ευρύτερο πλαίσιο στρατηγικής. Εκείνο που πρέπει να πιστώσουν, αν θέλετε, τον πρόεδρο Αναστασιάδη είναι ότι αποδέχτηκε τη δικιά μας εισήγηση να γίνει επιτέλους μια ειδική σύσκεψη του Εθνικού Συμβουλίου, όπου όλες εκείνες οι πολιτικές δυνάμεις οι οποίες λένε ότι πρέπει να χαραχτεί στρατηγική και πρέπει να αλλάξουμε στρατηγική, να την καταθέσουν κάτω. Αυτή η τρίμερη σύνοδος θα γινόταν το Σεπτέμβριο? Ναι, αντιλαμβάνομαι ότι έχει μετακινηθεί χρονικά, αλλά η υπόσχεση του πρόεδρου Αναστασιάδη είναι εκεί. Εμείς έχουμε προετοιμαστεί. Έχουμε ετοιμάσει για πρώτη φορά ένα 60 σέλιδο κείμενο στρατηγικής, όπου αναλύουμε τη στρατηγική της Τουρκίας από το 1956 και μετά, από τον Ερήμ και μετά, για να είμαστε σωστοί, και το τι πρέπει να γίνουμε κατά τη δική μας αντίληψη, τι πρέπει να γίνεται σε ό,τι αφορά τον καθορισμό του στρατηγικού μας στόχο και πώς θα προασπίσουμε αυτούς τους στρατηγικούς στόχους. Αυτό δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή. Με αποτέλεσμα. Εγώ δεν διαφωνώ μαζί σας ότι χρειάζεται να γίνει αυτό που λέτε πολυήμερη. Τώρα τι γίνεται όμως? Σήμερα θα πάνε οι πολιτικοί αρχηγοί. Να δούμε λίγο το άμεσο, γιατί σε αυτό το ζήτημα η Τουρκία λέει ότι έχω, δύο φρεγάτες, μία κομπέρτα, ένα αυτό. Εμείς τι λέμε? Ναι. Ακριβώς αυτή η κίνηση της Τουρκίας εντάσσεται μέσα στη στρατηγική της Τουρκίας, που είναι εδώ που διαφέρει το τουρκικό κράτος από το κυπριακό κράτος. Η στρατηγική της Τουρκίας ποια είναι? Είναι να εκλείψει η Κυπριακή Δημοκρατία ως Κυπριακή Δημοκρατία, ως αναγνωρισμένο κράτος. Αυτή είναι ο στρατηγικός της στόχος. Ένα από τα μέσα τα οποία επιδιώκει για να επιτύχει αυτό το στόχο είναι η αμφισβήτηση των κυριαρχικών μας χώρων. Ένας εκ των οποίων είναι και η ΑΟΣ. Αυτή είναι η στρατηγική και αυτή είναι η στόχη. Ξεκάθαρα από πλευράς της Τουρκίας. Άρα αυτό το πράγμα επιδιώκει η Τουρκία. Η Τουρκία θέλει να εξαλείψει έναν κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Ναι, δεν θέλει να το αναγνωρίζει. Καλά, εμείς να απαντήσουμε. Εντάξει, κύριε Μιχαηλίδη, καταλαβαίνω αυτά. Η στρατηγική της Τουρκίας την αναλύουμε και αυτή. Εμείς τι να κάνουμε σήμερα? Ωραία, να σας πω τι να κάνουμε. Περιμένουμε από τις ΗΠΑ στήριξη, αναμένουμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση, περιμένουμε τα υπόλοιπα μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας. Δεν έχουμε δει κάτι έτσι έμπραχτο μέχρι στιγμής. Ναι, κοιτάξτε, έχει περάσει ήδη ένας σοβαρός χρόνος. Οι μόνοι που αντέδρασαν με τον τρόπο που αντέδρασαν είναι οι ΗΠΑ. Δηλαδή, καμία αντίδραση, εξ όσων τουλάχιστον εγώ έχω αντιληφθεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση, από την Ρωσία ή και από άλλες δυνάμεις οι οποίες έχουν συμφέροντα στην περιοχή. Ούτε το Ισραήλ έχει αντιδράσει με κάποιο τρόπο.
Παρόλο που το Ισραήλ έχει εκφραστεί πολλές φορές για το εάν θα ήθελε την Τουρκία να γειτονιάζει σε μια ΑΟΣ την οποία μπλέκεται και η Τουρκία να γειτονιάζει με τη δικιά του την ΑΟΣ. Άρα, εμείς σημαίνει ότι πρέπει να τροχιοδρομήσουμε μια σειρά από αντιδράσεις, οι οποίες βέβαια, επειδή ακριβώς δεν υπάρχει στρατηγική, υπάρχει ο κίνδυνος να είναι αντιφατικές με προηγούμενες μας ενέργειες. Δηλαδή, εμείς θεωρούμε ότι έχει εκτραφεί αυτή η προκλητικότητα της Άγκυρας σε ό,τι αφορά την ΑΟΣ και την εκμετάλλευση του υποθαλάσσιου μας πλούτου, μέσα από δικές μας δηλώσεις. Να θυμίσω ότι όταν ο πρόεδρος Χριστόφιας είχε πάει στη Γενική Συνέλευση των ΗΠΑ, είχε μιλήσει για συνεκμετάλλευση. Ο ίδιος ο πρόεδρος Αναστασιάδης στη συνέντευξή του στο CNN. Εμείς βάλαμε την Τουρκία μέσα σε αυτή τη λογική, όπου αφισβητήσαμε ουσιαστικά από μόνοι μας το δικό μας κυριαρχικό δικαίωμα να εκμεταλλευόμαστε τον υποθαλάσσιο μας πλούτο. Μα λυθεί το Κυπριακό, είπαν. Κοιτάξτε. Αν λυθεί το Κυπριακό. Δέστε προσεκτικά τις δηλώσεις και θα δείτε ότι ουσιαστικά εμείς βάλαμε την εκμετάλλευση του υποθαλάσσιου μας πλούτου μέσα στο μήλο της λύσης του Κυπριακού. Ένας από τους λόγους το οποίο μπορεί και να μην λυθεί ποτέ, λέτε. Το οποίο μπορεί να μην λυθεί και ποτέ. Μάλιστα. Υπάρχει αιωρούμενο και νομίζω και σε δημοσιογραφικό επίπεδο ένα πολύ σκληρό ερώτημα, γιατί όλες αυτές οι καθυστερήσεις ό,τι αφορά την αξιοποίηση του υποθαλασσίου μας πλούτου. Ο λόγος, κύριε Επικερίδη και κύριε Κωνσταντίνου, είναι διότι το βάλαμε μέσα στο μήλο του Κυπριακού. Ενώ αποτελεί ίσως τη μοναδική μας διέξοδο από την οικονομική κρίση. Ενώ αποτελεί ένα σαφέστατα κατοχυρωμένο κυριαρχικό μας δικαίωμα, εμείς το θέσαμε σε αμφισβήτηση σαν μια υποχώρηση. Να ρωτήσω κάτι. Ποια είναι προτεραιότητα, το φυσικό αέριο ή η λύση του Κυπριακού? Ή να το πω και διαφορετικά για να μην αντιφάσκουν αυτά τα πράγματα. Μπορεί το φυσικό αέριο να βοηθήσει τη λύση του Κυπριακού? Κύριε Κερίδη, γιατί σε βάζει ότι θα λυθεί το Κυπριακό, άρα να δουλεύουμε το φυσικό αέριο. Όχι, δεν είναι αυτό το πράγμα. Αυτά τα ερωτήματα που βάζετε, τα οποία στέκουν στη λογική και στην πραγματικότητα. Εγώ υποψιάζομαι ότι στέκουν πάρα πολύ πλέον. Να σας πω την αλήθεια, υποψιάζομαι ότι στέκουν πάρα πολύ πλέον να συζητάμε για το φυσικό αέριο και να πάει στην πάντα το Κυπριακό. Ναι, να σας πω, όλη αυτή η συζήτηση γίνεται ακριβώς επειδή η Κύπρος δεν έχει στρατηγική. Κινούμαστε